Η αλήθεια είναι ότι για να κερδίσουμε στην Αγγλία έπρεπε να κάνουμε ένα τέλειο παιχνίδι. Και αν θέλουμε να έχουμε καλό αποτέλεσμα αύριο, πάλι πρέπει να κάνουμε ένα τέλειο παιχνίδι, γιατί η Αγγλία είναι μια σπουδαία ομάδα, μια ομάδα που έχει εξαιρετικούς ποδοσφαιριστές. Πρώτα νομίζω ότι είναι μια εξαιρετική ομάδα η Αγγλία και μπορεί να έχει κάποιες απουσίες παικτών σε σχέση με το πρώτο παιχνίδι που παίξαμε, αλλά σίγουρα έχει τεράστια δεξαμενή παικτών που μπορεί να καλύψει τους παίκτες. Εξάρου είναι μια εξαιρετική ομάδα και εύκολα μπορεί να καλύψει όποιες απουσίες έχει και ενδεχομένως να κερδίσει πολύ περισσότερα πράγματα με κάποια καινούρια πρόσωπα. Θεωρώ ότι το παιχνίδι από μόνο του έχει αρκετή πίεση ήδη. Αλλά είμαστε γεννημένοι να παίζουμε τέτοια παιχνίδια, είμαστε γεννημένοι να αγωνιζόμαστε υπό πίεση, οπότε είναι η δουλειά μας και αύριο θα είμαστε απόλυτα έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε την Αγγλία.